Ώρα για να φουλάρετε το αυτοκίνητό σας με την καλύτερη ποιότητα και τις χαμηλότερες τιμές στα καύσιμα στο νέο πρατήριο καυσίμων Αργό. Το πρώην πρατήριο Ντάλα, στο δρόμο προς Γλινάδο, τώρα υπό νέα διεύθυνση είναι το πρατήριο υγρών καυσίμων Αργό. Εγγυημένη ποιότητα και οι χαμηλότερες τιμές του νησιού μας. Γεμίστε το ρεζερβουάρ σας σε εμάς και δείτε μόνοι σας τη διαφορά σε ποιότητα και τιμές. Πρατήριο υγρών καυσίμων Αργό, στο δρόμο προς Γλινάδο. DPC Studies. Διδάσκονται προγράμματα πληροφορικής, λογιστικών, τεχνικών ηλεκτρονικών υπολογιστών και δικτύων, γραφιστικά, AutoCAD. Επίσης πληροφορική Ελεύθερου Πανεπιστημίου Πάτρας. DPC Studies. Τηλέφωνο 2691 500. Παρέχουμε βοήθεια έβρεσης εργασίας με την πιο αναγνωρισμένη πιστοποίηση χειρισμού ηλεκτρονικών υπολογιστών από τον ίδιο τον κατασκευαστή Microsoft Office. Κάθε Σάββατο παιδικά τμήματα, δωρεάν εγγραφή και δώρο ο πρώτος μήνας, για να είστε σίγουροι για την επιλογή εκπαίδευσης του παιδιού σας. Έχετε επιχείρηση και ζητάτε άρτια εκπαιδευμένο προσωπικό? Καλέστε στην DPC Studies 210 2691 500. Εξυπηρέτηση χωρίς επιβάρυνση. Λεωφόρος Δημοκρατίας 57, Άγια Ανάργυρη. DPC Studies. Χωρίς εγγραφή και δωρεάν το πρώτο πρόγραμμα χειρισμού ηλεκτρονικών υπολογιστών, για να είστε σίγουροι για την επιλογή σας. Byzantine meditation. Φίλες και φίλοι του Ράδιο Αιγαίο, καλησπέρα και από μένα. Μουσικές αταξίες για μια ακόμα φορά μαζί σας, εδώ στο καλύτερο ραδιόφωνο του ίντερνετ, στο Ράδιο Αιγαίο φυσικά. Να πω γρήγορα πολλές καλησπέρες σε όλα τα παιδιά που βρίσκονται εδώ στην παρέα μας στο τσατάκι, στο Τζίμι, στην Ιωάννα, στο Μαρθαίο μας, στο Γιαννούλη βεβαίως, στην Κωνσταντίνα μας που μας κράτησε 2 υπέροχες ώρες παρέα, στο Θείο Τάσο, στο Στούντιο 2, Ρόκο Ντόκο, στο DJ τον Αδαμό, στο Δημήτρη, στον Τάσα από τη Λίμνο, στον Τάσο τον Κωστόπουλο, στον Ευάγγελο, στο Δρίτσα από την Παλίνη, στη Γεωργία από την Αμερική, στον Νικόλα από τη Σάμο, στη φίλη μας τη Ζωή, στη Θεοπούλα, στη Χιώτισσα, στο Σιάκι, στο Τζόρζ από το Κερατσίνι, στη Μαρίνα, στην Άννα Μαρία, στη Μαρία από την Έγινα, στη Μουτσούνα, στο Μανώλη και στην Ολυμπία, στο Γιώργο, στο Γιάννη και Γεωργία, στο Νίκ Άθενς, στο Αστεράκι, επίσης πολλές καλησπέρες σε όλους όσους μας ακούνε από την κεντρική σελίδα χωρίς να συμμετέχουν εδώ στο τσατάκι μας.
Αν και καλό θα ήταν να έρθετε στην παρέα μας πατώντας αριστερά στην κεντρική σελίδα εκεί που λέει chat room, το πατάτε και έρχεστε στην παρέα του Ράδιο Αιγαίο. Για σήμερα, αν δεν δίνω πολύ σημασία εδώ στο chat, αν μου γράψετε κάτι και το χάσω ή το περάσω, να με συγχωρέσετε, απλά έχω ετοιμάσει κάποια πράγματα να διαβάσουμε και δεν θα έχω το νου μου συνέχεια εδώ στο τσατάκι. Σήμερα λοιπόν η εκπομπή έχει ένα αφιέρωμα σε ένα καλλιτέχνη που τα μισά από τα καλύτερα τραγούδια που έχουμε ακούσει τα τελευταία 20 χρόνια ήταν δικά του. Ένα καλλιτέχνη που σε κάθε του συναυλία γινόταν το διαχώρητο. Ένα καλλιτέχνη που δημιούργησε σχολή με το ύφος του, τη γνωστή σχολή της Θεσσαλονίκης. Μιλάμε για τον τύπο με το κόκκινο μαντίλι, τον Ινδιάνο της ελληνικής μουσικής, τον Νίκο τον Παπάζογλου. Όταν λες το σ' αγαπώ, σαν μια βασίλισσα τσιγκάνα που περνάει και μπαίνει στις καρδιές σαν να ήταν μετρό, που φωτισμένο βάζει μπρος και ξεκινάει. Τρέλη κι αδέσποτη παρόλη την αγάπη, έτσι σε θέλω κι έτσι είσαι αληθινά. Έλα σαν όνειρο στο άδειο μου κρεβάτι, έλα εδώ κάτω στη θλιμμένη μου καρδιά. Εκείνη που αν μαζί της κοιμηθώ, θα έχω ξεχάσει ποιος να είμαι και που πάω, κι αν αφορμείς εσύ να αλλάξω εαυτό, το παρελθόν μου μπρος στα πόδια σου πετάω. Κι αδέσποτη παρόλη την αγάπη, έτσι σε θέλω κι έτσι είσαι αληθινά. Έλα σαν όνειρο στο άδειο μου κρεβάτι, έλα εδώ κάτω στη θλιμμένη μου καρδιά. Από τα γνήσια παιδιά λοιπόν της Μακεδονίας, ο Νίκος Παπάζογλου, γέννημα Θρέμα Θεσσαλονίκης,
Από εκεί ξεκινά τη συστηματική του απασχόληση με τη μουσική στα τέλη της δεκαετίας του 60. Σε ένα μικρό στούντιο γράφει τα πρώτα του τραγούδια και κάποια από αυτά τραγουδιούνται από τον Πασχάλη, τον οποίον είχε αντικαταστήσει στους Olympians για να κάνει τη στρατιωτική του θητεία. Οι αρχές της δεκαετίας του 70 τον βρίσκουν στο Άσεν της Γερμανίας με το σαλονικιώτικο συγκρότημα Zilot, Ζηλωτή στα ελληνικά. Κάνει προσπάθειες να προχωρήσει τη δουλειά του στο ευρωπαϊκό χώρο και ηχογραφεί κάποια κομμάτια στο Μιλάνο. Στον κήπο ο Θεός, όμως ο Αδάμ και η Εύα το δανε και λίγο αλλιώς. Ρίχνει τότε τιμωρία σ' όλο το προγονικό, να έχουνε την εργασία για φαΐ και για πιωτό, να έχουνε την εργασία για φαΐ και για πιωτό. Φαινούμα χαραγιά, μη μ' αποκαλείς τεμπέλη και μου σπάς το ηθικό. Η καρδιά λεφτά δε θέλει για να πει το σ' αγαπώ. Η καρδιά λεφτά δε θέλει για να πει το σ' αγαπώ. Όταν χαμώ την αράζω και κοιτώ τον ουρανό, όλοι λένε πως τεμπελιάζω, εγώ στη μοίρα τους μιλώ. Μη φωνάζεις πως χαζεύω, σαν με βλέπεις να γυρνώ, την αγάπη μου μαζεύω μέσα από σκουπιδαριό. Την αγάπη μου μαζεύω. Ο Νίκος Παπάζογλου λοιπόν επιστρέφει στα πάτρια εδάφη το 1976. Το 1977 συμμετέχει στην παράσταση Αχαρνής, ο Αριστοφάνης που γύρισε από τα Θυμαράκια. Γεγονός που τον φέρνει σε επαφή με τους Διονύση το Σαββόπουλο και τον Μανώλη το Ρασούλη. Με αφορμή αυτή την παράσταση κυκλοφορεί ο ομότιτλος δίσκος, στον οποίο επίσης συμμετείχε. 2 χρόνια μετά, οι τρεις τους και ο Νίκος Οξυδάκης δημιουργούν αυτό που έμελε να αφήσει σφραγίδα στην ελληνική μουσική σκηνή. Το δίσκο «Η εκδίκηση της γυφτιάς», με τη χαμογελαστή εικόνα του Νίκου του Παπάζογλου σε πρώτο πλάνο στο εξώφυλλο του δίσκου. Τρελή και αδέσποτη, κανείς εδώ δεν τραγουδά, και άλλα 11 κομμάτια που αγαπήθηκαν και τραγουδήθηκαν όσο λίγα. Ραγίζει απόψε η καρδιά
με το μπαγλαμαδάκι, πολλά κομμάτια έγινε σπασμένο ποτηράκι. Θυμήθηκα που πίναμε σε τούτο το τραπέζι, τώρα ποιος ξέρει που γυρνά, ποιος ξέρει τι γυρεύει. Κανείς εδώ δεν τραγουδά, κανένας δεν χορεύει, ακούνε μόνο την παινιά κι ο νους τους ταξιδεύει. Ακούνε μόνο την παινιά κι ο νους τους ταξιδεύει. Τυχαία δήθεν αν την δεις, φέρ' την στο ταβερνάκι, κρυμμένος θα με στη γωνιά για να την δω λιγάκι. Κανείς εδώ δεν τραγουδά, κανένας δεν χορεύει, ακούνε μόνο την παινιά κι ο νους τους ταξιδεύει. Ακούνε μόνο την παινιά κι ο νους τους ταξιδεύει. Έχει λοιπόν ήδη με προσωπική εργασία και μεράκι οικοδομήσει το στούντιό του στην Κάτω Τούμπα, το γνωστό Αγροτικόν, το οποίο γίνεται για αυτόν εργαλείο δημιουργίας μερικών από τα καλύτερα τραγούδια της τελευταίας 20ετίας στην Ελλάδα. Έπειτα λοιπόν συνέχεια το 1979 με το δήθεν τον Ξηδάκη Ρασούλη, στο οποίο τραγουδά μαζί με τον Δημήτρη Κοντογιάννη και τη Σοφία Διαμαντή. Το 1983 πραγματοποιεί μερικές εμφανίσεις στο Zoom στην Αθήνα με την Ταχεία Θεσσαλονίκης, οι οποίες όμως δεν είχαν την αναμενόμενη από το κοινό ανταπόκριση. Την ζωή σαν αχθοφόρος, όπου βρω την κουβαλάω, στο αγόη τραγουδάω κι ο σκοπός θανατηφόρος. Μεροκάματο δεν θέλω, ούτε και για χαρτζηλίκι, από περιέργεια υπάρχω και από Καραγκιόζλικη. Δίχως τέλος κι ως το τέλος θέλω να την σεριανάω, κι αν στον άδει πει να πάω συμφωνός και ετοιμασμένος. Μεροκάματο
καμάτο δεν θέλω, ούτε και για χαρτζηλίκι. Από περιέργεια υπάρχω και από Καραγκιόζλικη. Την ίδια χρονιά λοιπόν συγκεντρώνει ό,τι είχε βγάλει από το πλούσιο υλικό της ψυχής του σε μελωδία με στίχο στο γνωστό σε όλους μας δίσκο Χαράτσι. Με αυτή τη δουλειά δεν κάνει απλά μια ακόμα έκπληξη, αλλά σφραγίζει την ελληνική μουσική των νεότερων χρόνων. Δίσκο σταθμός επηρεάζει αρκετούς νεότερους τραγουδοποιούς και σε συνδυασμό με τους υπόλοιπους που κυκλοφορεί ο Παπάζογλου αργότερα, δημιουργείται η σχολή της Θεσσαλονίκης που είπαμε πριν. Το ρεύμα Παπάζογλου, ο χαρακτηρισμός αφορά καλλιτέχνες που ακολουθούν τα χνάρια του και διδάσκονται από το ύφος του. Το ξυπνητήρι σου χτυπά, μα εσύ δεν είσαι πουθενά. Στρίφω γυρνά στους δρόμους, αχ είναι ο κόσμος ψεύτικος, σαν μιας βιτρίνας τζάμι. Βλέπεις για λίγο να περνάς, μα κι η ματιά χαράμι. Ζώσανε, στο κάρο τα φορτώσανε, για τους σκουπιδοτόπους σβήσαν τα φώτα ξαφνικά. Εσύ δεν πας για τη δουλειά και κλαις για τους ανθρώπους. Ας είναι ο κόσμος ψεύτικος, όπως τα παραμύθια. Φτάνει που το δικό σου αχ είναι η μόνη αλήθεια. Έρωτα ξαγρύπνησες και ποιο κορμάκι φίλησες. Τι θες και τι ελπίζεις, εσύ έχεις μόνο μια σκιά, ούτε κι αυτή σ' ακολουθά. Δύσκολα καθαρίζει, αν είναι ο κόσμος ψεύτικος, δίχως καμιάν ελπίδα. Είναι κι ο χάρος ψεύτικος κι κάθε άλλη. Στη συγκεκριμένη δουλειά στο Χαράτσι, ο Νίκος παντρεύει τη ροκιά με το αχ, το μπαγλαμαδάκι με την ηλεκτρική κιθάρα και το τσέλο με το μπουζούκι σε ένα εκπληκτικό άκουσμα, αποδεικνύοντας πως ό,τι είναι γνήσιο δεν έχει όρια και κανονισμούς. Οι μάγκες δεν υπάρχουν πια, τους πάτησε το τρένο. Με μαγικό σαλπάρανε
με ναργίλε σβησμένο. Μεγάλωσε ο μπάγκα μας και έγινε σαν βαπόρι, πάλι καημί στα μπάρι του, στο πουθενά η κόρη. Σε λαϊκή στεκότανε ο χάρος και πουλιότανε και μια γριά καλή γριά του αγοράζει 2 κιλά. Οι μάγκες δεν υπάρχουν πια, τους πάτησε το τρένο, με μαγικό σαν παρανέ, με ναργίλες σβησμένο. Στο εσωτερικό λοιπόν αυτής της δουλειάς, στο δίσκο Χαράτσι, ο ίδιος είχε σημειώσει: η μουσική μας παιδεία, αν μπορεί να ονομαστεί έτσι, είναι ένας κικαιώνας που φαίνεται αυτό στη μουσική που συνθέτουμε. Φαίνεται και στις επιλογές μας, όταν η ανάγκη και η ευκολία μας θέτουν μπροστά σε εκβιαστικά διλήμματα. Οπότε και αναγκαζόμαστε να πάρουμε θέση. Πάντως όποια απόφαση και να πάρουμε, προδίδουμε ένα κομμάτι του εαυτού μας, γιατί τα ετερόκλητα μας συναντούν. Η αγάπη είναι ισχυρότερο πράγμα από τη διαφορά. Το ζήτημα είναι να συγκεράσουμε τις μουσικές μας αντιθέσεις, που είναι και οι δικές μας αντιθέσεις, σε ένα μεικτό και νόμιμο μουσικό είδος. Αυτό το μήνυμα του Νίκου βρήκε χιλιάδες αποδέκτες, αν κρίνει κανείς το γεγονός ότι εκτός από την αρχική κυκλοφορία του, η δουλειά αυτή επανακυκλοφόρησε στην αγορά σε CD το 1988 και το 1996. Πολύ ορκό, μα εσύ γυρνάς στην πλάτη. Είναι καΐσε ή οχυρό και θέλεις παίζω ναυτί. Θα κάνω απόβαση στον ύπνο σου μικρό μου, να κατακτήσω τ' ακριβό σου μυστικό. Αν αντισταθείς στον επεκτατισμό μου, κάνε πως μ' αγαπάς, να μη ρεζιλευτώ. Κάνε πως μ' αγαπάς, να μη ρεζιλευτώ. Εγώ σου λέω πως αγαπώ και εσύ πουλάς ομίχλη. Μπαίνεις στον κρίσου ντε σε βώ και παριστά στην Κύρκη. Θα κάνω απόβαση στον ύπνο σου μικρό μου, να κατακτήσω τ' ακριβό σου μυστικό. Αν αντισταθείς στον επεκτατισμό μου, κάνε πως μ' αγαπάς, να μη ρεζιλευτώ. Κάνε πως μ' αγαπάς, να μη ρεζιλευτώ. Θα οργανώσω απαγωγή, μια νύχτα να σαρπάξω, κι αλήτρα θέλω ένα φιλί, τη μοίρα μου να αλλάξω. Θα κάνω
φτάσει στον ύπνο σου μικρό μου, να κατακτήσω τ' ακριβό σου μυστικό. Μα να αντισταθείς στον επεκτατισμό μου, κάνε πως μ' αγαπάς, να μην ρεζιλευτώ. Κάνε πως μ' αγαπάς, να μην ρεζιλευτώ. Έχει περάσει πάνω από μια 20ετία από τότε και το κλασικό τραγούδι Αύγουστος στάζει μέλι, αγαπιέται, σκουπίζει δακρυσμένα μάγουλα και σιγοτραγουδιέται ακόμα και σήμερα με το ίδιο πάθος. Μα γιατί το τραγούδι να είναι λυπητερό, με μια σταρής κι απ' την καρδιά μου ξεκόψε, κι αυτή τη στιγμή που πλημμυρίζω χαρά ανέβηκε ως τα χείλη μου και με πνίξε. Φυλάξου για το τέλος θα μου πεις. Σ' αγαπάω μα δεν έχω μιλιά να στο πω, κι αυτός είναι ένας καημός αβάσταχτος. Λιώνω στον πόνο γιατί νιώθω κι εγώ, ο δρόμος που τραβάμε είναι αδιάβατος. Κουράγιο θα περάσει θα μου πεις. Πώς μπορώ να ξεχάσω τα λιτά της μαλλιά, την άμμο που σαν καταράχτη σε ενούσε, καθώς έσκυβε πάνω μου χιλιάδες φιλιά, διαμάντια που απλόχερα μου χάριζε. Θα πάω κι ας μου βγει και σε κακό. Σε πιάνε έκσταση απάνω σε χορό μαγικό, μπορεί ένα τέτοιο πλάσμα να γεννήθηκε από πιο μακρινό αστέρι. Είναι το φως που μες στα δυο της μάτια πήγε κρύφτηκε, κι εγώ ο τυχερός που το έχει δει. Μες στο βλέμμα της ένας τόσο δα ουρανός, αστράφτη συννεφιάζει, αναδιπλώνεται, μα σαν πέφτει η νύχτα πλημμυρίζει με φως, φεγγάρι αυγουστιάτικο υψώνεται και φέγγει από μέσα η φυλακή. Πώς μπορώ να ξεχάσω τα λιτά της μαλλιά, την άμμο που σαν καταράχτη σε ενούσε, καθώς έσκυβε πάνω μου χιλιάδες φιλιά, διαμάντια που απλόχερα μου χάριζε. Θα πάω κι ας μου βγει και σε κακό. Επίσης στην ίδια δουλειά ήταν και ο Υδροχόος, ήταν το Λεμόνι στην Πορτοκαλιά, τραγούδια του Μανώλη Ρασούλη και της Βάσου Αλαγιάννη. Τραγούδια που θα ακούσουμε ευθύς αμέσως το ένα μετά το άλλο. Μπαίνουμε στον υδροχό και θα ανάψουνε φωτιές, οι καιροί νερό θα φέρουν
κι όμως θα καούν καρδιές. Όλα τριγύρω αλλάζουνε κι όλα τα ίδια μένουν, και εμένα τα χεράκια της με λύνουν και με δένουν. Μπαίνουμε στον υδροχό και θα φύγουν οι χθείς, έτσι ήταν γραμμένα μέσα στα στρατά σβησμένα. Που είχα δει στα μάτια της. Όλα τριγύρω αλλάζουνε κι όλα τα ίδια μένουν, και εμένα τα χεράκια της με λύνουν και με δένουν. Μπαίνουμε στον υδροχό και θα ανάψουνε φωτιές, οι καιροί νερό θα φέρουν, έτσι λένε αυτοί που ξέρουν. Κι όμως θα καούν καρδιές. Όλα τριγύρω αλλάζουνε κι όλα τα ίδια μένουν, και εμένα τα χεράκια της με λύνουν και με δένουν. Είναι πραγματικά απορίας άξιων για μένα ένας άνθρωπος που με προσωπικούς δίσκους ή 5 ή 6 τον αριθμό, δεν θυμάμαι καλά, προσωπικούς δίσκους βέβαια, όχι συμμετοχές, προσωπικούς δίσκους δικούς του, να είναι τόσο δύσκολο να διαλέξει τραγούδια για να παίξεις 1-2 ώρο. Τι να πρωτοπαίξεις? Πάμε να ακούσουμε λοιπόν Λεμόνι στην Πορτοκαλιά από τον Νίκο τον Παπάζογλου, βεβαίως. Λεμόνι στην Πορτοκαλιά, μωρό μου, είμαι στην αγκαλιά σου. Σε μένα δίνεις τα φιλιά, μικρό μου, μας άλλον την καρδιά σου. Φυσάει βοριάς απ' το νοτιά κι όλα τα παίρνει πέρα. Αγάπες, όνειρα, φιλιά, γλυκό μου, και σκοτεινιάζει η μέρα.
αγάπες, όνειρα, φιλιά μικρό μου και σκοτεινιάζει η μέρα. Άλλο θα πει Χαλκίδικη μωρό μου κι άλλο θα πει Χαλκίδα. Αλλού μου έλεγες πως πας γλυκό μου, μα εγώ αλλού σε είδα. Φυσάει βοριάς απ' το νοτιά κι όλα τα παίρνει πέρα. Αγάπες, όνειρα, φιλιά γλυκό μου και σκοτεινιάζει η μέρα. Αγάπες, όνειρα, φιλιά μικρό μου και σκοτεινιάζει η μέρα. Καράβια εμείς δεν θέλουμε γλυκό μου, για τα νησιά να πάμε. Πάνω στο ήσυχο νερό μικρό μου όμορφα περπατάμε. Φυσάει βοριάς απ' το νοτιά κι όλα τα παίρνει πέρα. Αγάπες, όνειρα, φιλιά μικρό μου και σκοτεινιάζει η μέρα. Αγάπες, όνειρα, φιλιά γλυκό μου και σκοτεινιάζει. Στον ίδιο δίσκο πραγματικά δεν ξέρεις τι να πρωτοδιαλέξεις. Εκτός από αυτά που ακούσαμε, υπάρχει ακόμα το Χαράτσι σε στίχους του Σιμώτα, υπάρχει η Καριάτιδα, το Στάλα Στάλα, με το τραγούδι με το κρασί, η Ευχή, χθες βράδυ, πέρασα έτσι, χτυπάει το τηλέφωνο και πολλά άλλα. Αγαπημένα τραγούδια όλα, εμείς θα περάσουμε να ακούσουμε με το τραγούδι με το κρασί. Ένα τραγουδάκι που θα ακούσουμε, αυτό που ακούμε τώρα, θέλει να τα αφιερώσει εδώ ο φίλος μας ο DJ ο Αδαμό σε όλο το παραγάκι του Ράδιο Αιγαίο. Με το τραγούδι, με το κρασί, σαν πέφτει το βραδάκι, στο νου μου έρχεσαι εσύ, με πνίγει το μεράκι, μπαίνεις μες στο ποτήρι μου, σε πίνω σαν νεράκι. Να σου ραγίσω την καρδιά
να σε ξανακερδίσω και με την πιο γλυκιά παινιά τραγούδι να σου χτίσω. Ήταν γεμάτα παράπονο, δάκρυα και γυνάτια το βράδυ που χωρίσαμε. Και μιας και το επόμενο τραγούδι που θα ακούσουμε λέγεται Καριάτιδα, και αυτό το Καριάτιδα τώρα μου θύμισε κάτι για σήμερα. Σήμερα λοιπόν συμπληρώνονται 19 χρόνια που έχει φύγει από κοντά μας μια μεγάλη Ελληνίδα, για μένα τουλάχιστον. Σήμερα λοιπόν συμπληρώνονται 19 χρόνια χωρίς τη Μελίνα τη Μερκούρη, και μιας και το τραγούδι λέγεται Καριάτιδα, θα ήθελα να τα αφιερώσω στη μνήμη της. Είμαι ερωτευμένος, δεν με ενδιαφέρει ό,τι κι αν πουν. Με μια απ' τις καριάτιδες, με μια απ' αυτές που λείπουν, με μια απ' τις καριάτιδες, με μια απ' αυτές που λείπουν. Είναι όμορφη και λιγερή, με ναζιά και καπρίτσια, και όλα τα άλλα δύσκολα που έχουν τα κορίτσια, και όλα τα άλλα δύσκολα που έχουν τα κορίτσια. Μαθαίνω πως απόκτησε περίεργες συνήθειες, πως με τις ώρες παρατηρεί τον ουρανό τις νύχτες, πως με τις ώρες παρατηρεί τον ουρανό τις νύχτες. Ποτέ μου δεν την έχω δει, ούτε κι αυτή με ξέρει, μα σίγουρα πολύ συχνά κοιτάμε το ίδιο αστέρι, μα σίγουρα πολύ συχνά κοιτάμε το ίδιο αστέρι. Στην ίδια δουλειά συνεχίζουμε. Είπαμε είναι τόσα πολλά τα τραγούδια σε αυτή τη δουλειά που δεν ξέρεις ποιο να πρωτοδιαλέξεις. Συνεχίζουμε λοιπόν με το τραγούδι Ευχή.
κούκλα σε κάποια απόσταση η μοτοσικλέτα έγειρε το τρομερό θεριό βογκάει θάρις για σένα με τα γκάζια κολλημένα κι ήχο φοβερό μάση μόλις που τ' ακούς κι ήρεμα κοιτάς τον ουρανό. Με φτερά στα πόδια και ελευθερία με τα κύδικα κοίτα το τζιτζί μου πως τραβάει κοίτα το θάρι σπετά τώρα όλη η ζωή σου ένα φιλμ τρελό οι εικόνες, οι φωνές Θεέ μου δεν μπορώ να κουνηθώ. Κορίτσι που χαμόγελα καθώς απομακρύνεσαι πάνω σου σκυμμένο ψιθυρίζει κράτα μην αφήνεσαι το παιδί στο βενζινάδικο σου δώσε μια ευχή δεν μπορεί να πάει χαράμι δεν μπορεί θα βγει αληθινή. Από τις προσωπικές δουλειές του λοιπόν, τον Νίκο τον Παπάζογλου το συναντάμε και στη Ρεζέρβα του 84 και στο Ζήτω το ελληνικό τραγούδι του 86 του Σαββόπουλου. Επίσης το συναντάμε στο Πότε Βούδας Πότε Κούδας, δίσκος του Μανώλη του Ρασούλη του 1986, όπου τραγούδισε το ομότιτλο κομμάτι, κομμάτι που θα ακούσουμε αμέσως τώρα.
στο παραδείο, στο παχιλιές 12. Βρε δεν είναι εδώ το σούλι, εδώ είναι του ρασούλι. Βρε δεν είναι εδώ το σούλι, εδώ είναι του ρασούλι. Στο Παμιά και στο Παδίο, στο παχίλιες 12. Πότε Βούδας, πότε Κούδας, πότε Ιησούς και Ιούδας. Έχω καταλάβει ήδη τη ζωής μου το παιχνίδι. Έχω καταλάβει ήδη τη ζωής μου το παιχνίδι. Πότε Βούδας, πότε Κούδας, πότε Ιησούς και Ιούδας. Επίσης τον Νίκο τον Παπάζογλου θα το συναντήσουμε και στο δίσκο Όλοι δικοί μας είμαστε. Ένας δίσκος του Μανώλη του Ρασούλη, του Χρήστου του Νικολόπουλου με συμμετοχή του Πασκάλη του Τερζή. Τραγούδι που θα ακούσουμε, το ομότιτλο τραγούδι Όλοι δικοί μας είμαστε, αμέσως τώρα. Όλα χρειάζονται μέσα σε τούτη τη ζωή, και τούτα εδώ και εκείνα εκεί. Ζούμε που ζούμε στη σωστή, στορκίζομαι εποχή. Μα δε σου δίνω γκαράντι, ποιοι καλοί και ποιοι κακοί. Όλοι δικοί μας είμαστε και ο καθένας ξένος. Σ' ένα ποτήρι πνίγεται κι απ' τη χωρίστρα του βουλιάζει αρπαγμένος. Όλοι δικοί μας είμαστε και ο Θεός μας ξένος, πεσμένος σαν το Γκιούλιβερ. Αμάν βρε Γκιούλιβερ, βρίσκωστες δεμένος. Όλα χρειάζονται κι οι πλούσιοι ένα κι οι φτώχοι, κι ας λες πως σβήνουν μοναχοί. Τίποτα μάταιο στη γη και μάτια έχει πύχη. Είναι η ζωή γλυκιά πόλη και εμείς τρελά διαβητικοί. Όλοι δικοί μας είμαστε και ο καθένας ξένος. Σ' ένα ποτήρι πνίγεται κι απ' τη χωρίστρα του βουλιάζει αρπαγμένος. Όλοι δικοί μας είμαστε και ο Θεός μας ξένος, πεσμένος σαν το Γκιούλιβερ. Πάμε να κάνουμε ένα πολύ μικρό διαλυματάκι και επανερχόμαστε. Ώρα
ώρα για να φουλάρετε το αυτοκίνητό σας με την καλύτερη ποιότητα και τις χαμηλότερες τιμές στα καύσιμα στο νέο πρατήριο καυσίμων Αργό, το πρώην πρατήριο Ντάλα, στο δρόμο προς Γλινάδο. Τώρα υπό νέα διεύθυνση είναι το πρατήριο υγρών καυσίμων Αργό. Εγγυημένη ποιότητα και οι χαμηλότερες τιμές του νησιού μας. Γεμίστε το ρεζερβουάρ σας σε εμάς και δείτε μόνοι σας τη διαφορά σε ποιότητα και τιμές. Πρατήριο υγρών καυσίμων Αργό, στο δρόμο προς Γλινάδο. DPC Studies. Διδάσκονται προγράμματα πληροφορικής, λογιστικών, τεχνικών ηλεκτρονικών υπολογιστών και δικτύων, γραφιστικά, AutoCAD. Επίσης πληροφορική Ελεύθερου Πανεπιστημίου Πάτρας. DPC Studies. Τηλέφωνο 2691 500. Παρέχουμε βοήθεια έβρεσης εργασίας με την πιο αναγνωρισμένη πιστοποίηση χειρισμού ηλεκτρονικών υπολογιστών από τον ίδιο τον κατασκευαστή Microsoft Office. Κάθε Σάββατο παιδικά τμήματα, δωρεάν εγγραφή και δώρο ο πρώτος μήνας, για να είστε σίγουροι για την επιλογή εκπαίδευσης του παιδιού σας. Έχετε επιχείρηση και ζητάτε άρτια εκπαιδευμένο προσωπικό? Καλέστε στην DPC Studies 210 2691 500. Εξυπηρέτηση χωρίς επιβάρυνση. Λεωφόρος Δημοκρατίας 57, Άγια Ανάργυρη. DPC Studies. Χωρίς εγγραφή και δωρεάν το πρώτο πρόγραμμα χειρισμού ηλεκτρονικών υπολογιστών, για να είστε σίγουροι για την επιλογή σας. Παράλληλα λοιπόν με τις κυκλοφορίες που είπαμε προηγουμένως, με τις συνεργασίες που έκανε προηγουμένως, που αναφέραμε, κυκλοφορούν και οι δικοί του δίσκοι. Οι δίσκοι μέσω νέφων και σύνεργα. Ο ένας το 86, ο άλλος το 91. Την ίδια χρονιά, στις 30 Σεπτεμβρίου του 91, η ηχογραφή κυκλοφορεί την επιτόπιο ηχογράφηση από το θέατρο του Λυκαβητού. Επίσης διαχρονικές σιωπηλές επιτυχίες θα λέγαμε, τα τραγούδια των δίσκων του. Το ένα και ένα, ο μοναχός ο άνθρωπος, στη ρογμή του χρόνου, φύσηξε ο Βαρδάρης, καλημέρα, είναι αργά, απόψε σιωπηλή, δεν είμαι ποιητής, το νυχτερινό το α και το β, το όμως εγώ, τα μάτια μου και τόσες άλλες επιτυχίες. Εμείς πάμε να ακούσουμε από αυτές τις δουλειές το τραγούδι ένα και ένα.
Ένα και ένα κάνουν δύο, λένε μέσα στο κουρίο. Μα μετά τον Ισαΐα ένα και ένα κάνουν τρία. Ένα και ένα κάνουν δύο, λένε μέσα στο κουρίο. Μα μετά τον Ισαΐα ένα και ένα κάνουν τρία. Πάμε να συνεχίσουμε λοιπόν το αφιέρωμά μας με μια ακόμα μεγάλη επιτυχία του Νίκο του Παπάζογλου, ο Μοναχός ο Άνθρωπος. Ο μοναχός ο άνθρωπος όταν γλεντούν οι άλλοι τρέπεται που είναι μοναχός και στη χαρά και στη χαρά φαλτσάρει. Όταν με φτιάξει το κρασί το κέφι όταν σκορπιέται τρέπομαι εγώ να τραγουδώ κι αυτός να μη μιλιέται. Ο μοναχός ο άνθρωπος όταν γλεντούν οι άλλοι γίνεται μόνος δυο φορές και σκύβει το κεφάλι. Γίνεται μόνος δυο φορές και σκύβει
και σκύβει το κεφάλι. Το 1995 λοιπόν ο Νίκος Παπαζόγλου κυκλοφορεί το «Όταν κινδυνεύεις παίξε την Μπουρούδα». Μπουρούδα στα κυπριακά, για όποιον δεν το ξέρει, είναι το κλάξον του ποδηλάτου, ενώ όλες οι δουλειές του έχουν ηχογραφηθεί στο Αγροτικόν με την ετικέτα στρόγγυλη δίσκη. Άξιες αναφοράς είναι και οι συνεργασίες του, στις περισσότερες είχε την επιμέλεια βέβαια, με το Μανώλη το Λιδάκη, τη Γλυκερία, τη Χοροδία του Αιγαίου, τη Σαραγούδα, τη Γιασεμή, τους Παλαιολόγους, το Λουδοβίκο των Ανογείων, την Ένα τη Βενετσάνου, τη Λιζέτα την Καλημέρη, την Κατερίνα τη Σιαπάντα, την Όλγα τη Δερενίτη και πολλούς άλλους. Ο Νίκος στηρίζει με τη μουσική του με το δικό του τρόπο, δίνοντας ευκαιρίες σε καλλιτέχνες διαμάντια σαν το Σοκράτη το Μάλαμα, το Θανάση του Παπακοσταντίνου, τις Μικρές Περιπλανήσεις, τον Ορφέα τον Περίδη, τη Μελίνα την Κανά και αρκετούς άλλους. Εμείς συνεχίζουμε με το τραγούδι του Νίκο του Παπάζογλου, «Στη ρογμή του χρόνου». Για να με στο... Εδώ στη ρογμή του χρόνου κρύβομαι για να γλιτώσω απ' του Ηρώδη το μαχαίρι, μισολιωμένος στη Χειροσύμα σου, κάτι προγόνων ξύδι και χολή σ' αυτή την άδεια πόλη. Εδώ στη ρογμή του χρόνου θάβομαι για να με στώσω μες του Διογέννη το πιθάρι, στον 8ο μήνα της είναι η ελπίδα μου, σχεδόν το βρέφος γύρω περπατά καθώς εσύ κουρνιάζεις. Εδώ στη γιορτή του πόνου ντύνομαι να μην κρυώνω του Λιάνο φτωμιδίαμα, σανδάλια του Χριστού φορώ στα πόδια μου, πρέτορες βράχοι πάνω μου σωρώ, μα εγώ θα αναστηθώ.
πραγματικά το τραγούδι που ακούσαμε μια τρανή απόδειξη για αυτό που λέγαμε πριν, για το πάντρεμα που μπορούσε να κάνει ο Νίκος Παπάζογλου με όλα τα όργανα. Έχουμε περάσει και ακούμε το Φύσηξε Βαρδάρης. Φύσηξε ο Βαρδάρης και καθάρισε, ήλιος λες και τελείωσε ο χειμώνας. Βγήκα μια βόλτα και μπροστά της βρέθηκα, στάθηκα και απόμεινα κοιτώντας. Φλόγες ζωηρές που τρεμοπαίζουνε, τα ρούχα, τα μαλλιά της στον αέρα, στη στάση πέρα δόθε σπινθυρίζουνε, τα δυο της μάτια κάρβουν αναμένα. Σε χορτάσουνε τα μάτια μου, σε άρπαξε θαρής το λεωφορείο και έμεινα να κοιτώ καθώς χανόσουνα και έφτανε ως το κόκαλο το κρύο. Ζωηρές που τρεμοπαίζουνε, τα ρούχα, τα μαλλιά της στον αέρα, στη στάση πέρα δόθε σπινθυρίζουνε, τα δυο της μάτια κάρβουν αναμένα. Σε χορτάσουνε τα μάτια μου, σε άρπαξε θαρής το λεωφορείο και έμεινα να κοιτώ καθώς χανόσουνα και έφτανε ως το κόκαλο το κρύο. Χρόνια λοιπόν ο Νίκος Παπάζογλου υποστήριζε τις μουσικές του δημιουργίες με έναν τρόπο που άλλοι καλλιτέχνες δεν θα τολμούσαν εκείνη την εποχή, φοβούμενοι το ρίσκο. Η συνέχεια με το απόψε σιωπηλή. Απόψε είμαστε κι οι δυο μας σιωπηλοί, ακόμα και οι λέξεις φοβήθηκαν τα χείλη. Το ξέρω, θα μου δώσεις ένα φιλί και θα μου πεις να μείνουμε δυο φίλοι
φίλοι ούτε εχθροί. Θέλω να μην θυμάμαι κι ούτε να ξέρω που θα πας και ποια είναι αυτή. Θέλω ένα όνειρο μονάχα να είναι κι όταν ξυπνήσω το πρωί να είσαι εκεί για να μου πεις να μη φοβάμαι. Δώσ' μου λοιπόν το τελευταίο μας φιλί και ας καπνίσουμε μαζί και ένα τσιγάρο και φύγε μη γυρίσεις να με δεις. Δεν θέλω να με βλέπεις να πονάω, δεν θέλω να με βλέπεις να πονάω. Δεν θέλω να είμαστε ούτε φίλοι ούτε εχθροί. Θέλω να μην θυμάμαι κι ούτε να ξέρω που θα πας και ποια είναι αυτή. Θέλω ένα όνειρο μονάχα να είναι κι όταν ξυπνήσω το πρωί να είσαι εκεί για να μου πεις να μη φοβάμαι. Ο Νίκος Παπάζογλου λοιπόν μαζί με τους συνεργάτες του, το group Λοξή Φάλαγγα, οργώνει την Ελλάδα δίνοντας συναυλίες. Συνήθως επισκέπτεται ξεχασμένες από τους πολλούς περιοχές, δίνοντας τη δυνατότητα για πραγματική διασκέδαση σε ανθρώπους που ζουν μακριά από τις μεγαλοπόλεις. Το αποτέλεσμα των εμφανίσεων είναι πάντα το ίδιο. Σε όποιον χώρο κι αν επιλέξει να εμφανιστεί, δημιουργείται το διαχώρητο και ο κόσμος δείχνει την αγάπη του για το γνήσιο τραγούδι. Κι αν έχει και θα ανοιχτώ απέναντι προς το Καραμπουρνού. Να δω όλες τις γειτόνιες παλώνιζα μικράκι, να θυμηθώ τις ομόρφιες που πήγα να δείχα. Φρέσκο ασβεστομένο μες στα δέντρα το μπαΐρι και δίχως αυτοκίνητα τα λεμοναδικά. Κρύβει πόνο, κρύβει πόνο, ένα τέτοιο ταξίδι στα παλιά, τότε που μόνα μου συνεργά δυο μάτια να ρουφάν το ηλιοβασίλεμα αργά κι άλλοτε πάνω στις βιτρίνας στα εργαλεία να ξέρω σταλιάζουν λεμαργά. Η πόλη από εκεί μακριά δεν είναι τόσο γκρίζα και ο χωριά της φαίνεται να είναι γαλανός.
Μακριά εκεί ο ορίζοντας πάβει πια να ορίζει και γίνονται ένα θάλασσα και ουρανός. Κρύβει πόνο, κρύβει πόνο, ένα τέτοιο ταξίδι στα παλιά, τότε που μόνα μου συνεργά δυο μάτια να ρουφάν το ηλιοβασίλεμα αργά, κι άλλοτε πάνω στις βιτρίνας τα εργαλεία να ξέρω σταλιάζουν λεμαργά. Ο Νίκος Παπάζογλου λοιπόν απέφευγε να εμφανίζεται στην τηλεόραση και δεν έδινε συνεντεύξεις χωρίς ουσιαστικό λόγο. Λίγοι καλλιτέχνες δείχνουν στη μουσική το σεβασμό με τον οποίο εκφράζεται ο Παπάζογλου. Ψύχρεμη, ήρεμη και ουσιώδη προσωπικότητα, πρότυπο και δάσκαλος ήταν χαρακτηρισμοί τους οποίους ο ίδιος δεν πολύ συμπαθούσε να τους ακούει, αλλά ήταν για πολλούς νεότερους που θέλησαν να βαδίσουν στα χνάρια του. Συνεχίζουμε με ένα εκπληκτικό τραγούδι. Εγώ δεν είμαι ποιητής. Πάνω σε εγώ δεν είμαι ποιητής, είμαι στιχάκι, είμαι στιχάκι της στιγμής πάνω σε τοίχο φυλακής και σε παγκάκι. Είμαι στιχάκι της στιγμής πάνω σε τοίχο φυλακής και σε παγκάκι. Με τραγουδάνε οι τρελοί και οι αλήτες, καταραμένοι με φιλί, με μια εξόριστη ψυχή σ' άλλους πλανήτες. Καταραμένοι με φιλί, με μια εξόριστη ψυχή σ' άλλους πλανήτες. Εγώ δεν είμαι ποιητής, είμαι ο λυγμός του. Είμαι ένας δείπνος μυστικός, δίπλα ο Ιούδας κλαίει σκυφτός κι είμαι αδελφός του. Είμαι ένας δείπνος μυστικός, δίπλα ο Ιούδας κλαίει σκυφτός κι είμαι αδελφός του. Μια πληροφορία που μας έδωσε εδώ η Μαριέτα από την Ίσυρο, μια πληροφορία που την έχω ακούσει και η Μαριέτα εδώ, η φίλη εδώ του Ράδιο Αιγαίο, μας την επιβεβαιώνει ότι το στέκι του Νίκου του Παπάζογλου τα καλοκαίρια και το Πάσχα ήταν η Ίσυρος. Εκεί του άρεσε να πηγαίνει, εκεί πέρναγε όμορφα.
εμείς θα συνεχίσουμε με το τραγούδι του Σάββατο. Σε μακρινό Σάββατο μοιάζεις με κερί, σε μακρινό ξοκλήσι, που αργά σημαίνει εσπερινό, σε πορφυρένια δύση, που αργά σημαίνει εσπερινό, σε πορφυρένια δύση. Σάββατο μοιάζεις με φωτιά, σε χρόνια περασμένα, που τραγουδούσαν τα πουλιά για σένα και για μένα, που τραγουδούσαν τα πουλιά για σένα και για μένα. Κι όταν σημώνει Κυριακή και ξεψυχά Σαββάτο, ποτήρι μοιάζει σαν βιανό, ποτήρι μας προπάτω, ποτήρι μοιάζει σαν βιανό, ποτήρι μας προπάτω. Τα δύο επόμενα τραγούδια που θα ακούσουμε είναι από τη δισκογραφική δουλειά του 1995, όταν κινδυνεύει «Σπέξε την Πουρούδα». Όπως είπαμε, η Πουρούδα, για αυτούς που δεν ξέρουν, είναι στα κυπριακά το κλάξον. Θα ακούσουμε για αρχή το νυχτερινό Α και έρχεται και το νυχτερινό Β. Έπιασε να βρέχει, έπιασε να βρέχει ζάχαρη και μέντα. Λιώνουν διευθύνσεις στην παλιά ατζέντα, λιώνουν διευθύνσεις στην παλιά ατζέντα. Δάσος, δάσος, δάσος η βεράντα, δάσος η βεράντα, λουλούδα και γλάστρες. Γλίστρησε τη ράντα στις μικρές σου πλάτες, γλίστρησε τη ράντα στις
τις μικρές σου πλάτες. Έστρωσε η παρτίδα, έστρωσε η παρτίδα με τα ναι και όχι. Ποιος θα είναι το ψάρι, ποιος θα είναι η απόχη. Ποιος θα είναι το ψάρι, ποιος θα είναι η απόχη. Ζάρια, ζάρια, ζάρια στα ποτήρια, ζάρια στα ποτήρια, έριξε σπαγάκια. Ταυλή είναι η νύχτα, πουλιά τα κορμάκια. Ταυλή είναι η νύχτα, πουλιά τα κορμάκια. Όπως αναφέραμε, έχουμε περάσει και ακούμε το νυχτερινό Β. Τράβηξα μια ρουφιξιά κι η καύτρα του τσιγάρου το πρόσωπο σου φώτισε σαν λάμψη κάποιου φάρου. Είδα απόκριμνη αγκαλιά, τα χέρια σαν κουρσάρους και μια ψυχούλα ναυαγό στη μέση του πελάγους. Είδα απόκριμνη αγκαλιά, τα χέρια σαν κουρσάρους και μια ψυχούλα ναυαγό στη μέση του πελάγους. Νησάκι το δωμάτιο, το σκάψαμε ως τις άκρες, μα δεν υπήρχε θησαυρός κι ας έγραφαν οι χάρτες. Τη γόπα έσβησα κλεφτά, σηκώθηκα στα νύχια, το σως που σου ψιθύρισα ήταν μια καλή νύχτα. Τη γόπα έσβησα κλεφτά, σηκώθηκα στα νύχια, το σως που σου ψιθύρισα ήταν μια καλή νύχτα. Είδα απόκριμνη αγκαλιά, τα χέρια σαν κουρσάρους και μια ψυχούλα ναυαγό στη μέση του πελάγους. Είδα απόκριμνη αγκαλιά, τα χέρια σαν κουρσάρους και μια ψυχούλα
φωλιούλα ναυαγός στη μέση του πελάγους. Η φωνή λοιπόν του Νίκο του Παπάζογλου ήταν πλεκισμένη με ιδιαίτερη χαρακτηριστική κρύα, βαθύς λυγμός στο άκουσμά της, τραγουδοποιός που νιώθει ότι με μελωδία ξεστομίζει. Ότι με πλήγωσε πριν χρόνια, δυο λόγια που μου είχαν πει, γίνονται ξαφνικά μαχαίρια σε κάποια ανυπόπτη στιγμή. Γίνονται ξαφνικά μαχαίρια σε κάποια ανυπόπτη στιγμή. Κι εσύ όταν λείπεις σε ταξίδι, στεγνώνει μέσα μου ο καημός. Σαν τη φωτιά που καίει στην πέτρα, κι όμως δεν γίνεται καπνός. Σαν τη φωτιά που καίει στην πέτρα, κι όμως δεν γίνεται καπνός. Ότι με πληγώσε πριν χρόνια, με σφράγισε για μια ζωή. Κλείνεις τα σπίτια, κλείνεις δρόμους, όμως δεν κλείνεις την πληγή. Κλείνεις τα σπίτια, κλείνεις δρόμους, όμως δεν κλείνεις την πληγή. Κι εσύ όταν λείπεις σε ταξίδι, στεγνώνει μέσα μου ο καημός. Σαν τη φωτιά που καίει στην πέτρα, κι όμως δεν γίνεται καπνός. Σαν τη φωτιά που καίει στην πέτρα, κι όμως δεν γίνεται καπνός. Η πορεία λοιπόν και το ύφος του Νίκο του Παπάζογλου πιστοποιούν όχι απλά τη γνησιότητά του, αλλά μας μαθαίνουν πως τα τραγούδια που είναι αληθινά αγγίζουν την ψυχή μας χωρίς επεξεργασία και πολλές ιστερίες. Το σώμα σου τρελός καναρί κι απόψε ασαρμένη νήσι, με ένα πουκαμίσο λευκό και τα μαλλιά λιμένα, σ' αυτά που πόνεσες πολύ κι
κι αθώας ξεκινήσει. Ένα ζεϊμπέκικο παλιό με χέρια υψωμένα, ένα ζεϊμπέκικο παλιό με χέρια υψωμένα. Πάνω από την άμυσο κι ακούμπησε στα χείλη, βότσαλα, στάχια και φιλιά και όνειρα κομμάτια. Που η θύμηση είναι στην ψυχή, ματώνει να ανατείλει. Ζωγράφισε κι απόψε μπλε τα πορφυρά σου μάτια. Ζωγράφισε κι απόψε μπλε τα πορφυρά σου μάτια. Κοίταξε τη θάλασσα, μα πρόφτασε πριν σβήσει. Του φεγγαριού η αναπνοή για μια στιγμούλα στάσου. Σαν θαύμα που άντεξε η ζωή κι ο μύθος σας κινήσει. Ερωτευμένη σιωπή δακρύζει το όνομά σου. Ερωτευμένη σιωπή δακρύζει το όνομά σου. Τα τελευταία χρόνια της ζωής του, ο Νίκος Παπαζόγλου τα πέρασε έξω από τη Θεσσαλονίκη, σε ένα μεγάλο κτήμα κάπου ανάμεσα στο Πανόραμα και τη Θέρμη, παρέα με τη γυναίκα του και τα δυο του τα παιδιά. Εκεί φαντάζομαι ότι το τραγούδι που μας λέει στιγμές, πραγματικά τις ωραίες στιγμές τις έζησε κιόλας. Σε γεμίζουν με πείσμα και άχτη. Για όλα αυτά που ζητάς, για πολλά που πονάς, για το τίποτε μιας ευτυχίας, και γυρνάς σαν τρελός του καθρέπτη εαυτός, θύμα αυτή της κακής συγκυρίας. Πλημμυρίζουν το χθες μαγεμένες σκιές που ξοπίσω μου γράφουν τροχιά, με κρατούνε θαρώ σαν αλήθειες παλιές σε λαβύρινθο δεσμίο βαθιά. Είναι κάτι στιγμές σαν μικρές πινελιές ζωγραφιάς που δεν έχει τελειώσει. Λείπουν λίγα ακριβά των χρωμάτων νερά για να δώσουν του τόπου τη γνώση. Για τους κήπους της γης, για το ροζ της αυγής, για το κύμα που απόμεινε μόνο
να χαϊδεύει με αφρούς τους πικρούς μας καημούς και να διώχνει της πίκρας τον πόνο. Μετά από μάχη λοιπόν που κράτησε σχεδόν ένα χρόνο, ο μεγάλος τραγουδοποιός Νίκος Παπάζογλου στις 17 Απριλίου του 2011 στα 63 του χρόνια πέρασε στην αιωνιότητα. Πάμε λοιπόν και εμείς να τελειώσουμε αυτό το σημερινό μας αφιέρωμα στον Νίκο του Παπάζογλου με το τραγούδι «Φεύγω». Ρίχνω στη νύχτα μια μπροξιά, παίρνει φωτιά και ξημερώνει στην τελευταία ρουφιξιά. Παίρνω όρκο να τελειώσει πια ό,τι τελειώνει. Μπαίνω στο τρένο την αυγή για να με βρει σε άλλο μέρος η μέρα ετούτη που θα μπει, να με γλιτώσει από εκεί που ήμουνα ξένος. Φεύγω, φεύγω, κάθε μέρα φεύγω, μέτρο, μέτρο, όλο πιο μακριά. Φεύγω, φεύγω, τόσα χρόνια φεύγω στην καρδιά μου, όλο πιο κοντά. Ρίχνω στα μάτια μου ένα φως και κάνω ανάκριση μονάχος. Ο χωρισμένος μου εαυτός είναι που χώρισε τον κόσμο από λάθος. Άρα γιατί να φταίει τι που ονειρευόμαστε στο ξύπνιο και να είναι η λησμονιά αυτή που ανοίγει πόρτες το πρωί στον πρώτο χτύπο. Φεύγω, φεύγω, κάθε μέρα φεύγω, μέτρο, μέτρο, όλο πιο μακριά. Φεύγω, φεύγω, τόσα χρόνια φεύγω στην καρδιά μου, όλο πιο κοντά. Λοιπόν, κάπου εδώ οι μουσικές αταξίες έφτασαν στο τέλος τους για σήμερα. Με αυτό το αφιέρωμα στον Νίκο του Παπάζογλου. Ελπίζω να περάσετε καλά, ελπίζω να σας άρεσε.
Τα αφιερώματα κάθε Τετάρτη βράδυ στις 10 θα συνεχιστούν. Να σας πω ότι την επόμενη εβδομάδα στις 10 η ώρα το βράδυ ετοιμάζω αφιέρωμα στον Νίκο τον Ξυλούρη. Να ευχαριστήσω όλους όσοι ήταν εδώ στην παρέα μας μέσα από την καρδιά μου. Πολλές ευχαριστίες σε όλους σας, είτε ήσασταν εδώ στην παρέα μας στο Σατάκι, είτε μας ακούτε χωρίς να συμμετέχετε εδώ στην παρέα μας. Πολλά ευχαριστώ σε όλα τα παιδιά που ήταν εδώ στην παρέα και έχουν αποχωρήσει. Από εδώ από την παρέα μας όμως δεν φεύγει κανένας, γιατί ακολουθεί δυναμικά ο DJ Αδαμό και από ό,τι έχω μάθει με πολλές rock διαθέσεις για σήμερα να μας ξεσηκώσει όπως μόνο αυτός ξέρει. Είπαμε, τα τραγούδια και η διασκέδαση εδώ στο ράδιο Αιγαίο δεν σταματούν ποτέ. Το δικό μας ραντεβού ανανεώνεται για την Παρασκευή στις 4 η ώρα το απόγευμα. Έως τότε να είστε όλοι καλά, σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια σε όλους σας.